Είσαι καλής. Είναι πυροτεχνουργός. Είχε εμπλακεί στη διερεύνηση της συγκεκριμένης υπόθεσης. Είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Σακαλή, καλό σας μεσημέρι. Καλώς σας μεσημέρι, κυρία Καθερίνα. Τελικά αποδειχθεί ότι ήταν ελαττωματική η οπλοβομβίδα. Ναι, να διευκρινίσω ότι εγώ δεν είχα εμπλακεί στη διερεύνηση τη στιγμή της ατυχίας. Εκ των υστέρων. Αλλά μετά από δύο χρόνια πλησίασε η οικογένεια του εκλειπώντα και μου ζήτησε τη βοήθεια μου αν μπορώ να εξετάσω αυτά τα θέματα. Αντιλαμβάνεστε, έκανα τις σχετικές εξετάσεις μου με τη βοήθεια κάποιων φίλων στρατιωτικών, αξιόλογων μελών της Εθνικής Φρουράς και είχα διαπιστώσει με ραμπάς αυσυγωλίας ότι το είδος αυτών των πυρομαχικών παρουσίασε έναν σοβαρό πρόβλημα στη λειτουργία του. Μάλιστα. Ενημέρωσα τους αρμόδιους που εμπορούσα να ενημερώσω, έκαναν τις και αυτοί τις εξετάσεις τους επίσημα και βρήκαν ότι πράγματι το 60% των συνολικών πυρομαχικών είχαν παρουσιάσει έναν ελάττωμα το οποίο ήταν πάρα πολύ επικίνδυνο για να το χρησιμοποιούν τα μέλη της Εθνικής Φρουράς. Απεσύρθησαν αυτά τα πυρομαχικά στη συνέχεια και κατεστράφησαν. Τέτοιες αποφάσεις μετά τη διερεύνηση δυστυχώς δεν φέρνουν πίσω τα αγαπημένα μας πρόσωπα, αλλά αν μη τι άλλο επέρχεται μία δικαίωση. Αγαπητή Κατερίνα, λυπούμε πάρα πολύ για τον τρόπο με τον οποίο η Εθνική Φρουρά τότε χειρίστηκε αυτόν το περιστατικό. Το ατύχημα αυτόν έπρεπε να εξεταστεί σε βάθος από τους αρμοδίους της Εθνικής Φρουράς που δεν είναι άλλοι από τους πυροτεχνουργούς, δηλαδή η Διεύθυνση Φιλικού Πολέμου που είχε την ευθύνη για να επιθεωρά και να ελέγχει αυτά όλα τα πυρομαχικά. Δυστυχώς εκεί από την πρώτη στιγμή είχαν προστρέξει όλοι να επιρρύψουν τις δικές τους ευθύνες πάνω σε έναν αξιόλογο αξιωματικό της Εθνικής Φρουράς, λέγοντας ότι έκανε λάθος και ήταν ανθρώπινο λάθος και ότι τα πυρομαχικά δεν έχουν κανένα πρόβλημα, δεν έχουν ημερομηνία λήξη. Αντιλαμβάνεστε να δούμε τα δημοσιεύματα της τότε εποχής και θα καταλάβουμε τι έγινε το. Αντί να κάτσουν και να δουν, να ελέγξουν τα πυρομαχικά με λεπτομέρεια, το άφησαν αυτό το πράγμα, σε παρακαλώ, για δύο χρόνια και το εντόπισε άλλος αξιωματικός, ο οποίος δεν είχε σχέση με τους ελέγχους. Η βολή και το επεσήμανε, μου το ανέφερε και εμένα και πράγματι επιθεώρησα κάποια που είχαν εμενήσει στην αστυνομία και ήταν όντως ελαττωματικά. Είχαν παρουσιάσει ρογμές, είχαν τσακρίσματα και ούτω καθεξής. Τουλάχιστον τώρα θα αναπαυθεί η ψυχή του παιδιού και αυτά ας γίνουν μάθημα, κύριε Σακαλή, ούτως ώστε και οι αρμόδιοι κάποιες φορές να ελέγχουν κάποια πράγματα λίγο περισσότερο και να μην επιδεικνύουν τη στάση που εσείς τώρα αυτή τη στιγμή μας έχετε υπενθυμίσει το πώς ποιας διαχείρισης είχε τύχει το περιστατικό.